Λεπτό για την ακρίβεια. Η Τωρίνο καταφέρει να προηγηθεί. Βλέπουμε το λάθος που έγινε εκεί στην άμυνα μεταξύ του Σαργκάνη και του Κυράστα. Κακή συνεννόηση, εκμεταλλεύτηκε την αδράνεια αυτή, το λάθος αυτό ο Κόμη και έστειλε την μπάλα στα δίχτυα. Ο Κόμη που είχε σκοράρει και στον πρώτο αγώνα. Κανείς δεν πίστευε τέτοια εξέλιξη, κανείς δεν πίστευε τέτοιο ευνηδιασμό. Με τον γκολ που δέχτηκα στο πρώτο λεπτό έκανε το κόρνερ, είδαμε εκεί ο Σαραβάκος. Το σουτ δυνατό από τον Καρούλια, η μπάλα είναι out όμως. Καρούλιας. Πέφτει κάτω ο Πιλέτζη. Ο διαιτητής, αν και δεν είχε πρόθεση ο Καρούλιας, στη φάση αυτή τουλάχιστον δεν είχε πρόθεση. Το χτύπησε με το χέρι, αν μπορούσαμε να ξαναδούμε τη φάση. Γιατί βέβαια οι Ιταλοί έχουν κάθε λόγο τώρα να βρίσκονται στο έδαφος. Γεροθόδωρος. Δεξιά για τον Αντωνίου. Καρούλιας. Και έχει και το Ζούνιορ μπροστά του. Προσπαθεί να μπει ο Σαραβάκος εκεί, βρίσκει σε ένα χέρι μπάλα. Ο διαιτητής λέει όχι, τίποτα, να συνεχίσει το παιχνίδι. Είναι βέβαιο ότι βρήκε. Τώρα αν είχε πρόθεση ή όχι είναι άλλο ζήτημα. Ξαναβλέπουμε λοιπόν αυτή τη λεπτομέρεια. Βλέπουμε εδώ ο Καρούλιας που μπαίνει. Προσπαθεί εκεί ο Σαραβάκος, βρίσκει καθαρά η μπάλα στο χέρι βέβαια. Στο χέρι του Κοραντίνη εκεί, αλλά ο διαιτητής είπε όχι, μπαίνει μέσα στην περιοχή. Αυτή τη φορά δεν δίνει τίποτα στον Ζάετς, ο διαιτητής. Έδωσε διπλό φάουλ όμως, αλλά η παράβαση έγινε μέσα στην περιοχή. Έτσι τουλάχιστον βλέπουμε εμείς από το σημείο που είμαστε. Γεροθόδωρος. Αντωνίου. Αντωνίου άλλαξε με τον Σαραβάκο. Σπέβδει εκεί ο αρχηγός της Ιταλικής ομάδας. Φάουλ που τρέχει να χτυπήσει εδώ ο Γιάννης Κυράστας. Έγινε η σέντρα. Ο Μαρτίνα θα διώξει, είδαμε. Πιο μακριά ο Ζούνιορ. Οι Ιταλοί έχουν γυρίσει όλοι πίσω. Και ο Σάχνερ παίρνει μαζί του και χτυπάει κιόλας εκεί τον Κυράστα. Βλέπουμε τον Κυράστα στο έδαφος, ενώ ξαναβλέπουμε την ενέργεια του Βάλτερ Σάχνερ, του Αυστριακού, πως πήγε, με πρόθεση βέβαια να ανατρέψει τον Έλληνα αμυντικό. Και οι Ιταλοί ούτε σε αυτόν τον ευνηδιασμό ξαφνιάζονται. Βαμβακούλας με μερικά νεύρα εκεί και ο Βοτρόπ που καταλογίζει το φάουλ. Εδώ βλέπουμε μια άποψη από τις εξέδρες του Ολυμπιακού Σταδίου, κατάμεστο σήμερα από κόσμο. Το γκολ όμως που ήρθε τόσο γρήγορα δεν άφησε στον κόσμο περιθώρια να εκφραστεί, να στηρίξει τις προσπάθειες των παικτών του Παναθηναϊκού για να πάρω την πρόκληση από εδώ απόψε. Παίζονται οι καθυστερήσεις. Θα γίνει το κόρνερ, μάχη μέσα στα καρέ. Σάμπατο που απελευθερώνει την άμυνα. Ο διαιτής λέει πάλι κόρνερ, ειδοποιεί τον παίκτη τον Ιταλό, ο οποίος φαίνεται πως δεν ακούει. Κυράστας, ένα φάουλ εκεί του κάνει ο Πιλέτζη, ο διαιτής δίνει το πλεονέκτημα, αφήνει το πλεονέκτημα. Καρούλιας. Αντωνίου, Σαραβάκος θα κάνει το σουτ. Παραλίγο να ευνηδιαστεί εδώ η Ιταλική άμυνα, αλλά ο Μαρτίνα καραδοκούσε. Βλέπουμε εδώ το Σαραβάκο, έκανε ένα πολύ ωραίο συρτό σουτ, δύσκολο, αλλά η απόκριση του Μαρτίνα ήταν αποτελεσματική, ενώ βλέπουμε μια άλλη επίθεση που καταλήγει out, ενώ βλέπουμε, είδαμε σε επανάληψη την απόκριση, την ωραία επέμβαση του Σιλβάνο Μαρτίνα, του έμπειρου αυτού τερματοφύλακα της Τωρίνο. Και πάλι Σάχνερ. Με ψυχραιμία και άνεση ο Γιάννης Κυράστας εδώ θα κόψει.
Ανατροπή από πίσω και με πρόθεση. Είναι κίτρινη κάρτα βέβαια στον Σάχνερ. Να ξαναδούμε λοιπόν την όχι και τόσο αθλητική ενέργεια του Βάλτερ Σάχνερ. Είναι η τρίτη κίτρινη κάρτα που βλέπουν οι Τωρινέζοι. Την πρώτη ο Τσακαρέλη, τη δεύτερη ο Κόμη και την τρίτη ο Σάχνερ. Ισοφαρίσαν δηλαδή τις κίτρινες κάρτες του Παναθηναϊκού. Αντίθετα δείχνει επιθετικό φάουλ. Για τη διαμαρτυρία, τεχνική ποινή. Να ξαναδούμε τη φάση. Βλέπουμε ο Κοραντίνη, ο Αντωνίου μπαίνει στην περιοχή. Βέβαια δεν μπορούμε να πούμε ότι υπάρχει πέναλτι σε αυτή τη φάση. Οπωσδήποτε όμως ο Κοραντίνη πίεσε ασφικτικά έξω από την περιοχή τον Έλληνα παίχτη. Το φάουλ έπεσε μέσα στην περιοχή βέβαια ο Αντωνίου, αλλά είναι συζητήσιμο κατά πόσον μπορούσε ο διαιτητής να καταλογίσει την εσχάτη των ποινών. Διαμαρτυρίες στις εξέδρες και ο Παναθηναϊκός συνεχίζει την προσπάθειά του με τον Καρούλια τώρα εδώ για να αλλάξει τα πράγματα. Σάχνερ εκεί που πρεσάρει και αυτός όπως όλοι οι Ιταλοί, μάλλον αυτός είναι Αυστριακός αλλά με την Ιταλική ομάδα αγωνίζεται, και ο Βοτρό καταλογίζει φάουλ. Κυράστας έκοψε εκεί ο Ρώση και τώρα με τον Ντοσένα στην επίθεση και τον Σάχνερ εδώ. Τα δυο εννιάρια συγκρούονται, ο Βαμβακούλας κερδίζει τη μάχη. Και τώρα ο Αντωνίου που θα αλλάξει με το Δοντά. Αντωνίου και πάλι Τσακαρέλη που τον πιέζει με χέρια και με πόδια για να τον κόψει. Και ανατροπή αναμφισβήτητα, ανατροπή και καταλογίζεται το πέναλτι. Ο Κοραντίνη έριξε με ανατροπή κάτω, το είδατε όλοι άλλωστε, το Δημήτρη Σαραβάκο, και αυτή τη φορά ο Βοτρό δεν είχε ενδιασμούς, έδειξε το σημείο στα 11 μέτρα, 26ο λεπτό της επανάληψης κυρίες και κύριοι, και βλέπουμε πως ο Γάλλος διαιτητής κατελόγησε από αυτή εδώ την παράβαση του Κοραντίνη, την ανατροπή, την καθαρή ανατροπή του Δημήτρη Σαραβάκου, το πέναλτι, την εσχάτη των ποινών όπως λέμε, και έτοιμος στα 11 μέτρα τώρα με απέναντι τον Σιλβάνο Μαρτίνα ο Δημήτρης Σαραβάκος για την κρίσιμη αυτή τη στιγμή. Αν μην μπάλα στα δίχτυα αλλάζουν τελείως τα πράγματα. Και ναι, η μπάλα είναι στα δίχτυα, το 1-1 είναι γεγονός από το εύστοχο χτύπημα απέναντι του Δημήτρη Σαραβάκου. Στο 26ο λεπτό του δευτέρου ημιχρόνου ο Παναθηναϊκός ισοφαρίζει 1-1, οι ελπίδες του αναπτερώνονται. Με ένα δεύτερο γκολ 2-1 δημιουργούνται οι προϋποθέσεις. Και αν λήξει και 2-1 το μάτς θα δοθεί η μείωρη παράταση. Ξαναβλέπουμε πως ο Δημήτρης Σαραβάκος έστειλε την μπάλα στα δίχτυα και ξανά στη ζωντανή μας μετάδοση. Οι αρχές της εξέδρες, δύναμη και πείσμα στον αγωνιστικό χώρο, για να δούμε τι θα γίνει. Βαμβακούλας, Αντωνίου που έχει μπροστά το Ζούνιορ. Ταράσης, Βαμβακούλας. Όλοι οι Ιταλοί έχουν γυρίσει πίσω. Και οι 11. Ταράσης, Σαραβάκος. Προφανώς του λέει να κοιτάξει το ρολόι του για την καθυστέρηση. Και τώρα ο Δημήτρης Σαραβάκος αυτό το φάουλ. Γαραλαπίδης στην κεφαλιά. Η μπάλα βγαίνει out. Ο Γρηγόρης Γαραλαπίδης στο στοιχείο του βρέθηκε, αλλά έστρεψε την μπάλα out. Ζητάει από τους δύο Ιταλούς να πάνε πιο πίσω. Στην απόσταση των 9 μέτρων προβλέπει ο κανονισμός, 9 και 15. Σαραβάκος λοιπόν. Προσπαθεί ο Χαραλαμπίδης να βρει όπως και προηγουμένως την μπάλα. Τελικά ο επόπτης έχει σηκώσει τη σημαία του.
και η μπάλα έχει καταλήξει κόρνερ. Κόρνερ, το 8ο κόρνερ έναντι κανενός των Ιταλών, και τώρα ο Σαραβάκος στο κόρνερ. Καλοκτυπημένο το κόρνερ, έτοιμος ο Γεροθόδωρος, θα γίνει το σουτ, πολύ δυνατό από τον Βοντά, πάρα πολύ δυνατό το σουτ. Ο Μαρτίνα έκανε μια έξοχη απόκρουση, μια καταπληκτική απόκρουση. Χωρίς να έχει ορατότητα κατάφερε να διώξει την μπάλα. Το όνειρο των φίλων του Παναθηναϊκού δεν γίνεται μάλλον πραγματικότητα, και ναι, ο Μισελ Βοτρό σφυρίζει τη λήξη του αγώνα. Παναθηναϊκός Τωρίνο 1-1, σκόρερς στο πρώτο λεπτό Κόμι, στο 71ο Σαραβάκος με απέναλτι. Και δίνουμε το μικρόφωνο, μάλλον θα το δώσουμε σε λίγο, στον αγωνιστικό χώρο που είναι ο Άκης Παναγιωτόπουλος, για κάποιες συνεντεύξεις, ενώ βλέπουμε κάποιες φάσεις καθόλου ευχάριστες, και τον Πιλέτζη να τρέχει και να καταδιώκεται από τον Γεροθόδωρο, καθόλου κάθε άλλο παρά αθλητικές ενέργειες βέβαια είναι αυτές, και ο Πιλέτζη εριστικός ήταν, αλλά και η πράξη του Γεροθόδωρου κάθε άλλο παρά καλή ήταν. Επεμβαίνουν τα όργανα της τάξης. Βλέπουμε τον Σάχνερ πάντως σε μια φιλοφρόνηση με τον Βαμβακούλα. Να αλλάζουν και τις φανέλες τους. Τα νεύρα είναι τεντωμένα ορισμένων παικτών. Έγιναν και ορισμένες μικροσυμπλοκές που πάντως δεν γενικεύτηκαν, περιορίστηκαν σε 2-3 παίκτες. Θλιβερά πράγματα. Σε αυτό το φινάλε βλέπουμε εδώ τον Σάχνερ. Οι Ιταλοί παίκτες αποχωρούν. Η ατμόσφαιρα είναι κάπως τεταμένη. Ο Μισελ Βοτρό φεύγει τρέχοντας προς την καταπακτή με αστυνομική προστασία. Από ό,τι τουλάχιστον βλέπω, ο Άκης Παναγιωτόπουλος, και με την ατμόσφαιρα που δημιουργήθηκε, δεν μπορεί να πάρει αυτές τις συνεντεύξεις. Όλοι οι παίκτες και των δύο ομάδων και οι προπονητές απεχώρησαν. Συνεπώς δεν μπορούν να γίνουν συνεντεύξεις, δεν μπορεί να γίνει ρεπορτάζ στον αγωνιστικό χώρο. Γι' αυτό, κυρίες και κύριοι, θα σας υπενθυμίσουμε το αποτέλεσμα. 1-1, ο Παναθηναϊκός αποκλείεται από τους υπόλοιπους αγώνες του κυπέλου ΕΦΑ, και στο σημείο αυτό σας ευχόμαστε